Ο λεγόμενος αριθμός του θηρίου, όπως αναφέρεται στην Αποκάλυψη του Ιωάννη της Αγίας Γραφής, πιθανότατα είναι κάτι που θα δούμε και στο One Piece και ενδεχομένως σχετίζεται με κάτι μεγάλο. Και ειδικά με βάση ότι το συγκεκριμένο νούμερο έχει κάνει την εμφάνισή του με τον έναν ή τον άλλο τρόπο στα περισσότερα γνωστά άνιμε. Και αυτό είναι κάτι που θα καταδείξω στη συνέχεια. Όμως αρχικά να πούμε ότι και στο One Piece ήδη το τριπλό 6 έχει στην πραγματικότητα παρουσιαστεί, μα απλά σε απόκρυφες εκδοχές του. Όπως είναι το σύμβολο του λεγόμενου θεού Enel, το οποίο αν παρατηρήσετε πρόκειται ουσιαστικά για 3 εξάρια. Τώρα, το συγκεκριμένο σύμβολο είναι στην πραγματικότητα το ιαπωνικό σύμβολο Mitsudomoe, το οποίο φοριέται και από τη θεότητα της αστραπής Raijin της ιαπωνικής μυθολογίας, την οποία αντιπροσωπεύει και ο Enel σε έναν βαθμό. Όμως, ως γνωστόν στην Αγία Γραφή, ο Χριστός ανέφερε πως είδε το Σατανά να πέφτει στη γη από τον ουρανό σαν αστραπή, όπου είναι βασισμένες και οι δυνάμεις του Enel. Επιπλέον, ο Enel αυτοχαρακτηρίζεται ως θεός, ενώ στην πραγματικότητα είναι μούφα θεός που τυραννάει τον κόσμο καταχράζοντας τη δύναμή του, κάτι πολύ τυπικό για τον Σατανά, και με αυτόν τον τρόπο παραλληλίζει και τον Ήμου, ο οποίος φαίνεται τουλάχιστον πως είναι ο αληθινός Σατανάς στον κόσμο του One Piece, όπως πάντα συνδυαστικά και με άλλες θεότητες και ιστορικά πρόσωπα, και όχι αποκλειστικά. Στο άνιμε Akame ga Kill, ο χαρακτήρας Μπούντο διαθέτει επίσης αυτό το σύμβολο, ενώ χρησιμοποιεί και ένα όπλο, λεγόμενο βρυχυθμός του θεού της αστραπής Αντραμελέχ. Και Αντραμελέχ είναι το όνομα ενός υψηλόβαθμου δαίμονα σε χριστιανικές παραδόσεις και δαιμονολογία. Εν κατακλείδη, το Mitsudomoe θα μπορούσε να παραπέμπει και στον αριθμό του θηρίου σε περιπτώσεις όπως αυτές. Και προκειμένου αυτό να γίνει ακόμα πιο κατανοητό, ας δούμε ορισμένα ακόμη παραδείγματα αυτού του είδους, όπως στην ταινία The Omen, όπου ο Αντίχριστος φέρει τον συγκεκριμένο αριθμό ως σημάδι στο χέρι, το οποίο είναι σχεδιασμένο στο ίδιο στυλ με το Mitsudomoe, το ίδιο και στο πρώτο τεύχος του Wildstorm Mark of the Beast της DC Comics. Ενώ στο επεισόδιο των Simpsons με τίτλο Bart the Bad Guy, βλέπουμε μια στάμπα του ίδιου τύπου στην μπλούζα του. Επιπλέον, στο βιντεοπαιχνίδι Devil May Cry 4, ο πρωταγωνιστής Dante χρησιμοποιεί το όπλο λεγόμενο Πανδώρα, το οποίο διαθέτει 666 μορφές, μία εκ των οποίων έχει επίσης το σχήμα του Mitsudomoe. Από εκεί και πέρα υπάρχει ακόμη μια διάσημη απεικόνηση αυτού του συμβόλου στο Νάρουτο ως η λεγόμενη καταραμένη σφραγίδα, αλλά με βάση και την ονομασία καταραμένη σφραγίδα θα μπορούσε επίσης να παραπέμπει στο τριπλό 6, δεδομένου και ότι το Mitsudomoe συμβολίζει κάτι ουδέτερο και όχι οτιδήποτε καταραμένο σε σχέση με τον αριθμό του θηρίου. Και ας λάβουμε υπόψη κάτι ακόμα που έχει ενδιαφέρον. Ο αδερφός του δημιουργού του Νάρουτο είναι επίσης δημιουργός μάγκα και έχει δημιουργήσει το 666 Satan, όπου εκτός από τον τίτλο συναντάμε τον αριθμό του θηρίου ως στάμπα στο κούτελο του Σατανά, από τον οποίο είναι κατηλημμένος ο πρωταγωνιστής. Ας δούμε λοιπόν και αρκετές ακόμη πιο ξεκάθαρες εμφανίσεις του συγκεκριμένου αριθμού σε άλλες σειρές, ώστε να γίνει πλήρως κατανοητό πως μια τέτοια εμφάνιση και στο One Piece είναι εξαιρετικά πιθανή, και θα εξηγήσω με τι ακριβώς μπορεί να σχετίζεται στο τέλος. Στο θρυλικό άνιμε Hokuto no Ken, το οποίο είναι ο πρόγονος των περισσότερων μαχητικών άνιμε όπως τα ξέρουμε, ο χαρακτήρας Zed έχει στάμπα τον αριθμό του θηρίου πάνω από το φρύδι. Στον τελευταίο κύκλο του Dragon Ball Z είδαμε τον γιο του Goku, τον Gohan, με την Videl, την κόρη του Mr. Satan, δηλαδή κυρίου Σατανά, στο αμάξι του πατέρα της, που αναγράφει και το όνομά του και φέρει το τριπλό 6 ως έμβλημα. Επίσης το όνομά της Videl πρόκειται για αναγραμματισμό της λέξης Devil. Στο Digimon Cross Wars είδαμε τον αριθμό όχι μόνο στο φόντο μιας συγκεκριμένης τοποθεσίας ως απόσπασμα ενός barcode, αλλά και ως στάμπα στο κεφάλι του Digimon Felesmon, το οποίο αντιπροσωπεύει τον δαίμονα Μεφιστοφελή από τον θρύλο του Faust. Επίσης στην πρώτη σεζόν των Digimon αναφέρθηκε πως το Digimon Vampire Vamdemon, το οποίο είχε ιτηθεί από τους ήρωες, θα επέστρεφε στην αληθινή μορφή του κατά τη λεγόμενη ώρα του θηρίου, και τελικά εμφανίστηκε ακριβώς με το που οι συσκευές Digivice έδειξαν την ώρα 6, 6 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα. Στο Yu-Gi-Oh! Sevens το είδαμε και πάλι σε ορολογιακή μορφή και όχι μόνο, ενώ στην πρώτη σεζόν του Yu-Gi-Oh! Είδαμε την κάρτα του τέρατος λεγόμενο Δαιμόνιο με 7 χέρια να έχει επίθεση και άμυνα ακριβώς 666 αντίστοιχα. Επίσης στο Yu-Gi-Oh! 5Ds η μηχανή του Placido, ενός εκ των τελευταίων εχθρών, ονομαζόταν TAF 666, ενώ υπάρχουν και άλλες κάρτες Yu-Gi-Oh! Εκτός του άνιμε που το συμπεριλαμβάνουν στην ονομασία ή τα στατιστικά τους, όπως μπορείτε να δείτε. Στο άνιμε Fairy Tail παρατηρούμε τον αριθμό στην εμφάνιση του Κλόντα, ενός μαγικού αντικειμένου. Στο Devilman Crybaby υπάρχει ως επιγραφή στο δωμάτιο του Σατανά.
Και στο The Big O το είδαμε στον ανελκυστήρα όταν η χαρακτήρας λεγόμενη Άγγελος τον χρησιμοποίησε για να κατέβει στο μείον 666 ώστε να αποκτήσει το γιγάντιο ρομπότ Big Venus, με το οποίο επανεκκίνησε ολόκληρο τον κόσμο, κάνοντας το λεγόμενο reset. Στο μάγκα του Hunter x Hunter, μια πολύ δυνατή σειρά, το θηρίο του Cheriednich φέρει επίσης το τριπλό 6 και ο δημιουργός του Hunter x Hunter είχε επίσης πρώτα κάνει μεγάλη επιτυχία με το άνιμε Yu Yu Hakusho, όπου ο χαρακτήρας Koenma ήταν 666 ετών. Στο Mobile Suit Gundam, άλλο ένα πολύ γνωστό, τουλάχιστον στο εξωτερικό, υπάρχει το γιγάντιο ρομπότ μοντέλο NZ666 Kshatriya. Και στο Future Card Body Fight, το First Omni Beast, δηλαδή θηρίο, περιλαμβάνει το τριπλό 6 στην εμφάνισή του πάνω στον ώμο, κάτι που φαίνεται πιο ξεκάθαρα βλέποντας το πανοραμικά. Ενώ υπάρχουν και κάρτες Corrosion Code 666 Xeno Chaos Darkness, που περιλαμβάνει τον αριθμό στο όνομά της, και Exterminating Evil Demonic Dragon Belial, του οποίου το Critical γίνεται 666. Και το όνομα Belial προέρχεται από έναν υψηλόβαθμο δαίμονα που ταυτίζεται από ορισμένους με τον διάβολο. Στο άνιμε που ονομάζεται X, η μηχανή λεγόμενη θηρίο το έχει γραμμένο πάνω της. Και στο άνιμε που μεταφράζεται ως «Καλώς ήρθες στο σχολείο των δαιμόνων, η Ρούμα», ο θρόνος του βασιλιά των δαιμόνων έχει επίσης τον αριθμό πάνω του, ενώ το ξαναβλέπουμε και στο εξώφυλλο ενός βιβλίου. Στο μάγκα του Black Butler, στο κεφάλαιο 214, το βλέπουμε να αναγράφεται στο εξώφυλλο. Στο κατέκιο Hitman Reborn, ο χαρακτήρας Fran χρησιμοποιεί το δαχτυλίδι της κολάσεως, στο οποίο, όπως μπορείτε να δείτε, αναγράφεται και πάλι ο συγκεκριμένος αριθμός. Αξίζει να αναφερθεί ότι στο σύμπαν της Marvel Comics, ο πλανήτης στον οποίο εκτιλήσονται οι γνωστότερες ιστορίες ονομάζεται Γη 616 και ενδεχομένως αναρωτιέστε τι σχέση έχει αυτό. Και η σύνδεση είναι ότι προτού καθιερωθεί το τριπλό 6, το 616 θεωρούταν ο πραγματικός αριθμός του θηρίου. Επιπλέον, μέρος του σύμπαντος της Marvel είναι και η Γη 666, όπου ζουν βαμπύρ, λικάνθρωποι, δαίμονες και ζόμπι. Στην DC Comics το συναντάμε επίσης στο τεύχος 666 του Superman με τίτλο «Το θηρίο από τον Krypton», αλλά και ως ένα χαρακτήρα που το έχει σαν όνομα αλλά και τατουάζ. Τώρα, παραμένοντας στην DC με τη σειρά Comics Lucifer που έχει γίνει και σειρά στο Netflix, αξίζει να αναφερθεί και μία ακόμη απόκριφη μορφή του συγκεκριμένου αριθμού, αυτή τη φορά μέσω της χειρονομίας που βλέπουμε να μοστράρει ο ίδιος ο Εωσφόρος στο εξώφυλλο ενός τεύχους και ουσιαστικά πρόκειται για το σύμβολο 3-6 τοποθετημένα το ένα πίσω από το άλλο. Υπάρχουν και άλλες ερμηνείες όσον αφορά τη συγκεκριμένη χειρονομία, όπως ότι συμβολίζει το χρήμα ή τη φράση OK. Όμως υπάρχουν λόγοι να λάβουμε υπόψη πως συχνά μπορεί πράγματι να παραπέμπει στον αριθμό του θηρίου, με βάση 2-3 πραγματάκια. Στο «Καλώς ήρθες στο σχολείο των δαιμόνων, η Ρούμα», που αναφέρθηκε προηγουμένως, παρατηρούμε τη χειρονομία μαζί με επιβεβαίωση ως προς το ότι πράγματι εκεί παραπέμπει. Ενώ στο anime Devilman Crybaby βλέπουμε ένα παιδί να κάνει τη χειρονομία, ενώ ακριβώς από πίσω του παρατηρούμε την απεικόνιση του μυστικού δείπνου του Ιησού Χριστού με τους μαθητές του. Και υπάρχει λοιπόν μια αντίθεση που φαίνεται πως δεν είναι καθόλου τυχαία. Από εκεί και πέρα το συγκεκριμένο σύμβολο είναι εξαιρετικά συνηθισμένο, συχνά πάνω από το μάτι, το οποίο αποτελεί ακόμα ένα σύμβολο με ξεχωριστή σημασία. Το γεγονός ότι καθάρματα όπως ο Hisoka του Hunter x Hunter και ο Doflamingo του One Piece το αναπαράγουν θα μπορούσε να είναι άλλο ένα νεύμα στο τι πρεσβεύουν, μα σε καμία περίπτωση δεν χρησιμοποιείται αποκλειστικά από κακούς χαρακτήρες. Όπως μπορείτε να δείτε, ο Sanji, η Tama, ο L από το Death Note και ένα σωρό άλλοι χαρακτήρες το αναπαράγουν. Είναι εξαιρετικά συχνό φαινόμενο σε όλα τα anime, cartoon ή ακόμα και ταινίες και βιντεοπαιχνίδια. Και φυσικά υπάρχουν ακόμα περισσότερες απόκριφες ή μη εκδοχές και αναφορές του, όπως το Husband Hotel, όπου υπάρχει το 666 News Studio. Στο Magical Girl Lyrical Nanoha, το βιβλίο του σκοταδιού λέγεται ότι έχει 666 σελίδες. Στο βιντεοπαιχνίδι Castlevania Area of Sorrow, ο Bile, άλλος ένας υψηλόβαθμος δαίμονας, έχει 666 Mind Points. Και στο Diablo 4 υπάρχει το Triple Six Pack. Και στο Berserk η έκλειψη είναι ένα γεγονός που συμβαίνει κάθε 216 χρόνια και το 216 είναι 6x6x6. Και στα Pokemon υπάρχουν ορισμένα που το φοράνε, όπως το Tornadoes και τα Pokemon σπαθιά Honedge, Doublade και Aegislash, και τα τρία περιλαμβάνουν μια απόκριφη εκδοχή του. Όπως και στο Tales of Xillia βλέπουμε τον δαίμονα Ifrit να το έχει σχεδιασμένο πάνω του.
Με βάση λοιπόν πως το τριπλό 6 παίζει κάποιο ρόλο σε τόσες πολλές διαφορετικές σειρές και πόσο μάλλον τον Dragon Ball και τον Naruto, τις οποίες ως γνωστόν αγαπάει και ο δημιουργός του One Piece, είναι πολύ πιθανό να εμφανιστεί και εκεί. Πέραν των απόκρυφων μορφών του και εντελώς ξεκάθαρα, με βάση και ότι το φινάλε στο One Piece φαίνεται να οδεύει σε ένα αποκαλυπτικό συμβάν και με το οικογενειακό όνομα του ύμου να είναι Νερώνα, από τον Νέρονα, τον οποίο ορισμένοι ταυτίζουν με το θηρίο της Αποκαλύψεως, καθώς και το όνομα Νέρον Κέσαρ σε ορισμένες διαλέκτους υπολογίζεται λεξαριθμικά ως 666. Ο Ντο Φλαμίνγκο έχει αναφερθεί στον λεγόμενο εθνικό θησαυρό της Μαρίτζοα, της Ιερής Γης του Ήμου, και είναι κάτι που ενδεχομένως θα μπορούσε να συνδέεται με αυτό. Στο κάστρο της Πανγαία, την οικία του Ήμου, τον είδαμε να κατεβαίνει στον λεγόμενο Χαμένο Θάλαμο, όπου φήμες των φρουρών του κάστρου αναφέρουν πως οποιοσδήποτε βρεθεί και αντικρίσει τι έχει εκεί εξαφανίζεται. Προφανώς ο Ήμου θα μπορούσε να εξοντώνει όποιον αντιληφθεί πως βρέθηκε εκεί και έμαθε κάποιο από τα μυστικά του, μα θα μπορούσε να υπάρχει και άλλη εξήγηση. Είδαμε πως εκεί βρίσκονται τουλάχιστον 7 θάλαμοι. Και ο μόνος που μάθαμε τι περιέχει ήταν αυτός με το φαινομενικά γιγάντιο ψάθινο καπέλο που ανήκε κατά πάσα πιθανότητα στον Joy Boy πριν από 800 χρόνια. Από εκεί και πέρα όμως, στους υπόλοιπους κρυογονικούς θαλάμους θα μπορούσαν να διατηρούνται ζωντανά και έμβια όντα, είτε από την αρχαιότητα, είτε ως αποτέλεσμα πειραμάτων. Έχω θεωρήσει μάλιστα πως ο Μίχοκ είναι παιδί του Ήμου, όχι όμως απαραίτητα φυσικό, αλλά ενδεχομένως κάποιο είδους κλόνος του, εν μέρει τουλάχιστον. Θα μπορούσαν λοιπόν να υπάρχουν και άλλα πειράματα που φυλάζονται εκεί, όπου θα μπορούσε να εμπεριέχεται το θηρίο, που θα μπορούσε να είναι μυθικό τέρας ή κάποιο είδους κλόνος, ακόμα και όπλο ενδεχομένως, το οποίο θα μπορούσε να ταυτίζεται και με τον εθνικό θησαυρό, τον οποίο ανέφερε ο Ντο Φλαμίνγκο. Και εντάξει, ο ίδιος ο Ήμου υποτίθεται πως είναι επίσης το θηρίο, όμως ας μην ξεχνάμε ότι στην Αποκάλυψη του Ιωάννη αναφέρονται 3 διαφορετικά θηρία και έχω μια ιδέα όσον αφορά και το τρίτο, που αξίζει ένα ξεχωριστό βίντεο, οπότε μείνετε συντονισμένοι και γι' αυτό. Όπως και για άλλα βιβλικά, δαιμονολογικά και αποκρυφιστικά ζητήματα στον κόσμο των άνιμε, και όχι μόνο. Να είστε καλά, τα λέμε στο επόμενο.